Η Figure AI παρουσίασε το ρομπότ Helix Zero, το οποίο εκτελεί καθημερινές οικιακές εργασίες χωρίς ανθρώπινη παρέμβαση. Τα τελευταία χρόνια η ρομποτική εξελίσσεται με εντυπωσιακό ρυθμό. Ένα νέο βίντεο από τη εταιρεία ρομποτικής Figure AI τονίζει αυτή την εξέλιξη. Η εταιρεία παρουσίασε το Helix Zero 2, ένα ανθρωποειδές ρομπότ AI που έχει σχεδιαστεί για να εκτελεί καθημερινές οικιακές εργασίες χωρίς ανθρώπινη παρέμβαση. Το σύστημα είναι ικανό να εκτελεί σύνθετες ακολουθίες ενεργειών, όπως ο καθαρισμός ενός σαλονιού ή η οργάνωση ενός χώρου, λειτουργώντας πλήρως αυτόνομα. Το ρομπότ μπορεί να ξεφορτώνει πιάτα, να τακτοποιεί αντικείμενα, να οργανώνει δωμάτια και να καθαρίζει επιφάνειες. Σε ένα βίντεο επίδειξης που δημοσιεύτηκε στο διαδίκτυο, το ανθρωποειδές ρομπότ εμφανίζεται να κινείται μέσα σε ένα σαλόνι, να εντοπίζει αντικείμενα πάνω σε τραπέζια και να τα τοποθετεί στη σωστή θέση. Το εντυπωσιακό στοιχείο είναι ότι όλες αυτές οι ενέργειες πραγματοποιούνται χωρίς καμία ανθρώπινη καθοδήγηση ή συγκεκριμένες οδηγίες βήμα προς βήμα. Το σύστημα φαίνεται να αναγνωρίζει το περιβάλλον, να εντοπίζει την ακαταστασία και να αποφασίζει μόνο του τη σωστή σειρά ενεργειών για την τακτοποίηση του χώρου. Ένα από τα πιο ενδιαφέροντα τεχνολογικά στοιχεία του Helix Zero 2 είναι το ενοποιημένο νευρονικό του σύστημα. Αντί να χρησιμοποιεί ξεχωριστά μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης για κάθε λειτουργία, το ρομπότ βασίζεται σε ένα ενιαίο νευρονικό δίκτυο που ελέγχει ολόκληρο το σώμα του. Η προσέγγιση αυτή επιτρέπει στο σύστημα να συντονίζει ταυτόχρονα πολλές διαφορετικές ενέργειες, όπως την κίνηση, την ισορροπία και το χειρισμό αντικειμένων. Ταυτόχρονα, το ρομπότ συλλέγει πληροφορίες από πολλαπλές πηγές αισθητήρων. Μεταξύ αυτών περιλαμβάνονται συστήματα όρασης, αισθητήρες αφής και μηχανισμοί ιδιοδεκτικότητας που επιτρέπουν στο ρομπότ να κατανοεί τη θέση και την κίνηση των άκρων του. Όλες αυτές οι πληροφορίες επεξεργάζονται σε πραγματικό χρόνο από το κεντρικό μοντέλο τεχνητής νοημοσύνης, το οποίο λαμβάνει αποφάσεις για τις επόμενες κινήσεις του ρομπότ. Για να μπορεί να χειρίζεται αντικείμενα με ακρίβεια, το Helix διαθέτει προηγμένα συστήματα αισθητήρων. Μια κάμερα έχει τοποθετηθεί στην παλάμη του ρομπότ, επιτρέποντάς του να βλέπει τα αντικείμενα που πρόκειται να πιάσει. Παράλληλα, στις άκρες των δακτύλων υπάρχουν αισθητήρες αφής που βοηθούν το σύστημα να αντιλαμβάνεται την πίεση και τη θέση των αντικειμένων. Η συνδυασμένη χρήση οπτικών και απτικών δεδομένων θεωρείται κρίσιμη για την ανάπτυξη ρομπότ που θα μπορούν να λειτουργούν σε πραγματικά περιβάλλοντα και όχι μόνο σε εργαστήρια.